Κάνω ολιστικό μασάζ πάνω από 30 χρόνια, διότι βρήκα ότι ενεργοποιεί όλο τον οργανισμό. Και όταν ο οργανισμός λειτουργεί σωστά, αποφεύγει τις ασθένειες. Το θεραπευτικό ολιστικό μασάζ είναι ένα σύνολο τεχνικών μαλάξεων που στόχο έχουν την αυτοίαση του ανθρώπινου σώματος. Χρησιμοποιούμε λάδια, βότανα, αιθέρια έλαια και κρέμες, χέρια και βεντούζες και κατά μήκος των μεσημβρινών που υπάρχουν στο ανθρώπινο σώμα και των βελονιστικών σημείων, προσπαθούμε να εφαρμόσουμε κάποιες πιέσεις και κάποιες μαλάξεις με στόχο την καλύτερη ροή της ενέργειας σε αυτά τα σημεία. Είχα κάνει ένα ατύχημα πρόπερση σε ένα συντριπτικό κάταγμα στον ποδηλατόδρομο και έκανα χειρουργείο στο γόνατο. Βγήκα πολύ νωρίτερα από το νοσοκομείο και μου είπε ο γιατρός ότι αναρρώσατε τόσο γρήγορα και περπατάτε και τόσο εύκολα λόγω του ότι έχετε δουλέψει το σώμα με πολύ καλό μασάζ. Τα ωφέλη του ολιστικού θεραπευτικού μασάζ είναι καταρχήν μυοσκελετικά, καλύτερη κυκλοφορία του λεμφικού συστήματος και φυσικά ψυχολογικά ο άνθρωπος νιώθει πολύ καλύτερα. Υπάρχει μια μεγαλύτερη αίσθηση ισορροπίας, ηρεμίας, ευεξίας. Κάθε φορά που τελειώνω το μασάζ λέω να κάνω κάθε μέρα έτσι, τόσο πολύ μου αρέσει. Διότι ο οργανισμός ανακουφίζεται πάρα πολύ μετά από το μασάζ. Είναι ένα χάρη προς τον εαυτό. Το κλασικό μασάζ κοιτάζει τοπικά τα προβλήματα που έχει ένας άνθρωπος. Το ολιστικό μασάζ φυσικά θα λάβει υπόψη τα τοπικά προβλήματα τα οποία στάθηκαν αφορμή να έρθει σε εμάς, αλλά κοιτάει συνολικά. Το ολιστικό θεραπευτικό μασάζ δεν μπορεί από μόνο του να είναι θεραπεία. Όπως και η σωστή διατροφή και η άσκηση χρειάζονται και το μασάζ, έτσι και το μασάζ χρειάζεται και αυτά. Είναι αλληλοσυμπληρωματικές θεραπείες δηλαδή. Πετάω, απλούστατα. Βλέπω πώς πετάει ο οργανισμός. Είμαι γιαγιά και αισθάνομαι όπως ήμουν 30 χρόνια πριν.